σε όλη την τάξη και ένωσε αυτό το κίνημα σε πανεθνικό επίπεδο. Δηλαδή πήρανε όλοι τα εργοστάσια, να σας ενδιαφέρει λίγο αυτό, πήραν όλοι τα εργοστάσια και όχι μόνο για τα νοσοκομεία, αλλά και για αυτό και πώς μετά και πώς είναι περίπου η κατάσταση. Μπορείτε να επαναλάβετε την τελευταία ερώτηση. Πώς είναι περίπου η κατάσταση σήμερα. Δηλαδή, νομίζω ότι υπήρξε κυβέρνηση, θυμάμαι τις δύο πρώτες με ενέργεια και τον επόμενο, υπήρξαν αυτές οι κυβερνήσεις που δίνανε, ας πούμε, νομιμοποιήθηκε με αυτό το γράμμα της αυτοδιαχείρισης, ενισχύανε όμως κάποια εργοστάσια και κάποια άλλα όχι, γιατί ήταν ενάντια στην αγορά, την καπιταλιστική και το σύστημα. Έτσι, δηλαδή, εκεί που είχε αγωνιστές δεν υπήρχαν προβλήματα. Δύο λόγια έτσι επιγραμματικά και περίπου τι γίνεται σήμερα. Αυτό. Sí. Fueron en el 2001 160 fábricas por lo menos las que estuvieron ocupadas y por la reducir. Το 2001 τα εργοστάσια που ήταν υποκατάληψη και άρχισαν να παράγουν ήταν τουλάχιστον 160. Y puedo decir que a ninguna le regalaron absolutamente nada. Todo fue con lucha. Ότι σε κανένα εργοστάσιο δεν χάρισαν αυτή την ελευθερία. Όλα ήταν μέσω αγώνα, μέσω μεγάλης δυσκολίας. Pasaron 5 gobiernos y hasta el día de hoy tenemos que seguir luchando. Πέρασαν 5 κυβερνήσεις από τότε και μέχρι σήμερα συνεχίζουμε να αγωνιζόμαστε. Algunos con un discurso, otros con otro discurso más progresista, no. Pero las fábricas ocupadas, si no luchan, se hunden. Όλες οι κυβερνήσεις με το δικό τους λόγο φυσικά και τα δικά τους χαρακτηριστικά, άλλοι περισσότερο ελευθερία, ας πούμε, και άλλοι λιγότερο, αλλά εμείς για να μπορέσουμε να επιβιώσουμε αναγκαστήκαμε να παλεύουμε πάντα με οποιαδήποτε κυβέρνηση. Por ejemplo, muchas de las cooperativas fundadas no les fue bien. A muchos compañeros tuvieron muchos problemas hasta el día de hoy. Για παράδειγμα, πολλά εργοστάσια δεν είχαν τόσο μεγάλη επιτυχία. Πολλοί σύντροφοί μας είχαν προβλήματα μέχρι και σήμερα. Έχουν ακόμα προβλήματα πολλά. Tiene razón lo que dice la compañera, que incluso en muchas fábricas las viejas patronales pelearon para una expropiación inversa, o sea, para recuperar sus fábricas. Και είναι αλήθεια αυτό που λέει η συντρόφισσα, ότι πάρα πολλά αφεντικά ζήτησαν πίσω τα εργοστάσια τους μετά από την αυτοδιαχείριση και την επιτυχία αυτής της αυτοδιαχείρισης. Por eso en todos estos años no pudimos bajar la guardia, tuvimos que tener la guardia bien en alta siempre. Γι' αυτό δεν μπορέσαμε να χαλαρώσουμε στιγμή. Όλα αυτά τα χρόνια έπρεπε να είμαστε πάντα σε γρήγορση. El que tuvo confianza o ilusiones en algún funcionario en un gobierno no le fue bien. Όσοι εμπιστεύτηκαν οποιοδήποτε πολιτικό, δεν τους πήγε καλά στο τέλος. Hay que confiar en las propias fuerzas y en la lucha. Πρέπει να βασιζόμαστε μόνο στις δικές μας δυνάμεις και τους αγώνες. Por ejemplo, algunas fábricas también que fueron cooperativas, los compañeros dijeron, bueno, ya está con la cooperativa, y se olvidaron de dónde venían. Για παράδειγμα, πάρα πολλοί εργαζόμενοι έφυγαν από τα εργοστάσια και μας ξέχασαν και την αυτοδιαχείριση και όλα. Y entonces con el ánimo, con la voluntad de solo trabajar, empezaron a contratar otros trabajadores mucho más baratos. Έτσι υπήρχαν εργοστάσια που φύγαν οι προηγούμενοι εργαζόμενοι και αναγκάστηκε η δίκηση να φέρει πιο φτηνούς εργάτες, μειώνοντας το κόστος παραγωγής. Con la intención de mantener las fábricas abiertas, los compañeros hacían cosas que nunca antes hubieran hecho, pero era por presión. Με την όρεξη που είχαν οι σύντροφοι να κρατήσουν τα εργοστάσια αυτά, έκαναν προσπάθειες που ήταν πρώτη φορά που τις έκαναν. Ήταν πολύ πιο έντονες και πιο δυνατές οι προσπάθειες για να μπορέσουν να κρατήσουν αυτά τα εργοστάσια ανοιχτά. Pero así también hay muchas fábricas que han mantenido su espíritu solidario y hasta el día de hoy es así. Και υπάρχουν πάρα πολλά εργοστάσια που έχουν κρατήσει αυτό το πνεύμα αλληλεγγύης, το οποίο τους βοήθησε να επιβιώσουν μέχρι σήμερα.
Porque mientras haya capitalismo va a haber presión para el individualismo, va a haber presión para la competencia y a ver quién destruye al otro para estar en el mercado. Γιατί πάντα εννοείται ότι ο καπιταλισμός προωθεί τον ανταγωνισμό και τον ατομικισμό και αυτόν τον ανταγωνισμό ο οποίος μας θέλει να καταστρέφουμε ο ένας τον άλλον. Por eso tiene que haber una presión al revés de la solidaridad y en eso todos ustedes juegan un rol muy importante. Γι' αυτό πρέπει να υπάρχει και μια αντίδραση σε αυτή την πίεση και η πίεση της αλληλεγγύης, η οποία να μπορέσει να εξισορροπήσει αυτή την κατάσταση και να την αντιστρέψει. Los obreros de las fábricas ocupadas o recuperadas como Sanon o Biomé nadamos contra la corriente. Όλοι εμείς προσπαθούμε να πάμε ενάντια στο ρεύμα του καπιταλισμού. Pero es una lucha que es la única lucha que tiene futuro. Αλλά είναι ο μόνος αγώνας, η μόνη πάλη που έχει ένα μέλλον. Porque la corriente es la de la desocupación, la del 30% de desocupación y más. Γιατί το ρεύμα αυτό είναι το ρεύμα της ανεργίας και το ρεύμα της εξαθλίωσης που φέρνει η ανεργία. Tal vez los trabajadores no podemos avanzar al ritmo que muchos quisieran o conquistar más de lo que uno quisiera. A veces tenemos muchos límites. Και εννοείται ότι έχουμε πάρα πολλά όρια και πολλές φορές δεν μπορούμε να φτάσουμε τους ρυθμούς που ονειρευόμαστε. Pero creo que estamos en el sentido correcto. Αλλά είμαστε στη σωστή κατεύθυνση. Y hay cosas que ya no dependen solo de los trabajadores de Biome y los de trabajadores de Sanon, sino que depende de lo que pase todo a nuestro alrededor. Και υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα που δεν εξαρτώνται μόνο από τους εργαζόμενους της Βιομέ ή τους εργαζόμενους της Sanon, αλλά από όλο το περιβάλλον και από όλο τον αλληλέγγυο κόσμο που είναι γύρω από αυτά τα εργοστάσια. Nosotros solo humildemente estamos abriendo camino. Εμείς ταπεινά το μόνο που κάνουμε είναι να ανοίγουμε έναν καινούριο δρόμο. Pero somos millones los que tenemos que caminar por ahí. Aspiramos a ser millones los que caminen por ahí. Και ευχόμαστε να είμαστε εκατομμύρια αυτοί που θα διαβούμε αυτόν τον δρόμο. Σε μια διαδικασία αυτοδιεύθυνσης, η συνέλευση έχει τον κεντρικότερο ρόλο, υπόθηκο. Η τήρηση των αποφάσεων μιας συνέλευσης έχει επίσης καθοριστικό ρόλο. Υπάρχουν ζητήματα που κάποια μέλη της συνέλευσης δεν τηρούν τις αποφάσεις και αν ναι, πώς το αντιμετωπίζουν, τι τρόπους αντιμετώπισης έχουν. La asamblea puede equivocarse desde ya, sí. Η συνέλευση μπορεί να κάνει και λάθη. Pero así como la decisión es colectiva, también es colectiva corregir ese error. Αλλά όπως είναι συλλογική η απόφαση που παίρνει μια συνέλευση, έτσι πρέπει να είναι συλλογική και η διόρθωση μιας απόφασης. La asamblea nos permite acertar, nos permite equivocarnos, pero por sobre todas las cosas nos permite estar juntos siempre. Η συνέλευση μας βοηθάει στο να διορθώνουμε τα λάθη, στο να ξανασκεφτόμαστε πράγματα, αλλά μας βοηθάει πάνω απ' όλα στο να είμαστε πάντα μαζί, ενωμένοι. En 20 años de Sanon tengo muchas asambleas ganadas y muchas perdidas también. Στα 20 χρόνια στη Sanon έχω πολλούς αγώνες κερδισμένους, αλλά και πάρα πολλούς χαμένους αγώνες να μετρήσω. Pero sigo pensando que es el corazón, es lo único que nos permite a nosotros ir corrigiendo nuestros propios errores. Αλλά συνεχίζω να σκέφτομαι ότι η συνέλευση είναι ο μόνος τρόπος και ο μόνος δρόμος για να διορθώνουμε τα λάθη μας. Cuando algún compañero no respeta la decisión y todo eso, o tiene una actitud diferente, se le llama la atención. Και όταν κάποιος σύντροφος δεν σέβεται τις αποφάσεις της συνέλευσης ή κρατάει μια στάση διαφορετική από αυτή που έχουμε αποφασίσει όλοι μαζί, εννοείται ότι
του κάνουμε συστάσεις και συζητάμε μαζί. Pero son los mismos compañeros, el mismo colectivo de trabajo el que le dice vuelve a respetar la asamblea. Όμως είναι όλοι μαζί το κάνουμε αυτό. Όλοι συλλογικά προσπαθούμε να διορθώσουμε τη συμπεριφορά του συντρόφου μας. En eso yo creo que los trabajadores y trabajadoras que hemos vivido muchos años bajo el látigo del patrón y bajo el látigo de la burocracia sindical, cuando descubrimos la asamblea, nos parece una herramienta maravillosa. Επίσης πιστεύω ότι όλες οι εργαζόμενες και όλες οι εργαζόμενοι που ζήσαμε τόσα χρόνια κάτω από το μαστίγιο του αφεντικού, όταν ανακαλύπτουμε την ομορφιά της συνέλευσης, αυτό το εργαλείο μας φαίνεται καταπληκτικό. Y la defendemos con muchísima fuerza. Και υπερασπιζόμαστε με όλες μας τις δυνάμεις. A lo largo de estos años, por ahí, algún compañero cuando habla en algún lugar de trabajo, en algún rincón de la fábrica, dice, a mí no me gusta esto, yo opino lo siguiente. Cuando se lo dice un compañero, el compañero lo primero que le dice es, anda y plantea en la asamblea. Και όταν βρίσκουμε έναν σύντροφο σε κάποια γωνιά του εργοστασίου να διαμαρτύρεται για κάποια απόφαση που πήρε συνέλευση με κάποιους άλλους και να προσπαθεί υποσυνείδητα να δημιουργήσει κάποιες κλίκες, ας πούμε, το πρώτο πράγμα που του λέμε είναι αν έχεις πρόβλημα, συζήτησέ το στη συνέλευση. Está muy mal visto entre los compañeros hablar por detrás y no decir las cosas de frente en una asamblea. Είναι μεγάλη ντροπή για μας το να συζητάμε τα πράγματα εκτός συνέλευσης, να τα συζητάμε πίσω από τις πλάτες των συντρόφων μας. Eso también se aprende. Αυτό επίσης μαθαίνεται, είναι κάτι που μαθαίνεται. Γνωρίζουμε ότι πριν 10 χρόνια, όταν ξέσπασε η κρίση στην Αργεντινή, η αυτοδιαχείριση των εργοστασίων πραγματικά έδωσε μία λύση στην εργατική τάξη της Αργεντινής. Σήμερα όμως, 10-11 χρόνια μετά, αυτό που διακρίνουμε είναι ότι αυτό το εγχείρημα βρίσκεται σε κάποιο τέλμα. Πιστεύετε ότι μπορεί να επιβιώσουν αυτά τα εγχειρήματα αν δεν εξαπλωθεί το μήνυμα της αυτοοργάνωσης σε όλη την κοινωνία στη χώρα σας, και επίσης εσείς με ποιον τρόπο προσπαθείτε να διαδώσετε αυτό το μήνυμα, αν προσπαθείτε, στην υπόλοιπη κοινωνία. Και επίσης θα ήθελα να μας πείτε Και επίσης θα ήθελα να μας πείτε ποια είναι η στάση των συνδικαλιστικών οργάνων της Αργεντινής απέναντι στο εγχείρημά σας και στα υπόλοιπα εργοστάσια. Voy a tratar de ser breve. Θα προσπαθήσω να είμαι σύντομος. El destino de Sanón no depende solo de los obreros de Sanón. Το μέλλον της Sanón δεν εξαρτάται μόνο από τους εργάτες της. Y en Sanón no todos pensaban un futuro para toda la sociedad, sino que buscaban una salida para su situación. Εμείς οι Sanón δεν σκεφτόμασταν ένα μέλλον για όλη την κοινωνία, σκεφτόμασταν πρώτα απ' όλα, πρωταρχικά σκεφτόμασταν ένα μέλλον για τη δικιά μας την κατάσταση και για τις δικές μας δυσκολίες. Si me preguntan cuál era la forma de que Sanón hoy estuviera mejor, les diría que estaría mejor si tuviéramos un gobierno de trabajadores. Αν με ρωτάς ποιο είναι το παρόν που ονειρευόμουν ή το μέλλον που ονειρευόμουν για τη Sanón, αυτό θα ήταν και για τη χώρα, θα ήταν μια κυβέρνηση εργαζομένων. Pero todavía no nos dio la fuerza. Αλλά ακόμα δεν έχουμε αυτή τη δύναμη. Igual los compañeros de Sanón, hay algunos que pensamos así y otros que piensan diferente. Επίσης, στη Sanón υπάρχουν σύντροφοι που τα βλέπουν έτσι τα πράγματα και άλλοι σύντροφοι που τα βλέπουν διαφορετικά. Lo que nos une en la lucha es partir de lo conquistado. Αυτό που μας ενώνει σε αυτή την πάλη είναι το να ξεκινάμε από αυτά που ήδη έχουμε κατακτήσει. La autogestión en sí misma, la cooperativa en sí misma, no es una solución para siempre. Όπως είπα και πριν, η ίδια αυτοδιαχείριση δεν είναι μια λύση από μόνη της, δεν είναι μια λύση για πάντα. Pero es un gran ejemplo contra la resignación
y contra la degradación de todos los días. Αλλά είναι ένα μεγάλο παράδειγμα προς μίμηση που πρέπει να πάρουμε ενάντια στην ανεργία και ενάντια στην εξαθλίωση. Es un pequeño laboratorio donde se muestra la fuerza que pueden tener los trabajadores con el apoyo de toda la comunidad. Είναι ένα μικρό εργαστήριο όπου μπορούμε να πειραματιστούμε και να νιώσουμε τη δύναμη που μπορούν να έχουν οι εργαζόμενοι με τη βοήθεια ολόκληρης της κοινωνίας. Somos la fuerza social que hacemos mover el mundo. Είμαστε η κοινωνική δύναμη που κινεί τον κόσμο. Somos la fuerza social que en su momento lo podemos paralizar cuando hacemos una huelga. Είμαστε η κοινωνική δύναμη που μπορεί να κινητοποιήσει τον κόσμο όταν κάνουμε μια απεργία. Pero estas experiencias van una vuelta más allá, van un paso más allá. Muestran también cómo se puede organizar y poner en marcha bajo control obrero. Αλλά κάνουμε και ακόμα ένα παραπάνω βήμα, δείχνουμε το πώς μπορούμε να θέσουμε τα πάντα κάτω από τον έλεγχο των εργατών. Sanón no puede sobrevivir eternamente si sigue la crisis. Φυσικά και η Θανόν δεν θα μπορέσει να επιβιώσει για πάντα εάν συνεχιστεί αυτή η κρίση. Pero nadie nos va a quitar a nosotros el ejemplo de haber luchado y haber mostrado la potencialidad que tenemos como clase. Αλλά κανείς δεν θα μας αφαιρέσει αυτή τη δυνατότητα που είχαμε να δούμε το πώς αντιμετωπίσαμε αυτή την κατάσταση και το πώς αγωνιστήκαμε. Será una bandera para miles de trabajadores de todo el mundo. Θα είναι κάτι σαν σημαία για χιλιάδες εργαζόμενους σε όλο τον κόσμο. Igual les digo que vamos a hacer todo el esfuerzo para sobrevivir, todo lo que podamos. Επίσης, η αλήθεια είναι ότι κάνουμε τα πάντα απλά για να επιβιώσουμε. Y hasta ahora hemos podido hacerlo gracias a la lucha, a la solidaridad y creo que hoy ya cumplimos 11 años. Και αυτά τα καταφέραμε μέχρι σήμερα με τον αγώνα μας, με την αλληλεγγύη του κόσμου. Και αυτό που θέλω να πω είναι ότι ήδη έχουν περάσει 11 χρόνια. Έχουμε 11 χρόνια ζωής. Pasaron 5 presidentes y Sanón está ahí. Πέρασαν 5 κυβερνήσεις, 5 πρωθυπουργοί και η Θανόν βρίσκεται ακόμα εκεί. La actitud de los sindicatos. Όσον αφορά τη συμπεριφορά των συνδικάτων, la mayoría de los sindicatos le dieron la espalda a Sanón. Οι περισσότεροι μας γύρισαν την πλάτη στη Θανόν. Nosotros tuvimos la ventaja de haber recuperado nuestro sindicato ceramista un año antes. Εμείς είχαμε το πλεονέκτημα να έχουμε ανακτήσει το συνδικάτο μας ένα χρόνο νωρίτερα. El sindicato ceramista nuestro son 4 fábricas lo agrupan. Το συνδικάτο κεραμικής, κεραμοποιίας, απαρτίζεται από 4 εργοστάσια, από τους εργαζόμενους 4 εργοστασίων. Pero éramos un pequeño sindicato. Αλλά ήμασταν ένα μικρό συνδικάτο. Pero nosotros, cada acción que hacíamos, le exigíamos al sindicato, a la federación, le exigíamos respuesta. Todo el tiempo. Κάθε κίνηση που κάναμε σαν συνδικάτο, πηγαίναμε στο κεντρικό πυρήνα του συνδικάτου της κεραμικής και βάλαμε αυτούς πάντα να παλεύουν για τα δικαιώματά μας. Nunca los dejamos tranquilos, hasta el día de hoy. Ποτέ δεν θα τους αφήσουμε σε ησυχία, ακόμα και τώρα και στη σημερινή ημέρα, δηλαδή ακόμα και τώρα και στη συνέχεια. Cada vez que teníamos la palabra en cualquier lugar, volvíamos a decirle a la dirección del sindicato. Volvíamos a exigirle a la dirección del sindicato. Se cansó. Κάθε φορά που θα έχουμε προβλήματα όσον αφορά τους αγώνες μας, πάντα μιλάμε με το συνδικάτο της κοινωνίας για να παλεύουμε τις συνεχόμενες καταστάσεις. Y muchas veces, no por propia voluntad, no porque ellos cambiaran de opinión, pero muchas veces tuvieron que pronunciarse a favor por la presión de los propios trabajadores. Και είναι πολλές φορές που μπορεί να μην θέλουν να μας βοηθήσουν ή γενικά το συνδικάτο να ήθελε να μας δημιουργήσει ένα πρόβλημα. Παρ' όλα αυτά όμως αναγκαζόντουσαν εκ των ισόρ, δηλαδή από τη δύναμη των εργαζομένων, να δίνουν και αυτή τη δύναμή τους και να παλεύουν για τα δικαιώματά μας. No resignamos esto porque los sindicatos son de los trabajadores, no son de los burócratas. Τα συνδικάτα είναι των εργαζομένων και όχι των γραφειοκρατών. Entonces, muchas veces conseguimos, aunque sea parcialmente, que hicieran alguna acción mínima, pero a nosotros nos sirvió.
Πολλές φορές καταφέραμε μικρά πράγματα, αλλά για μας ήταν πάρα πολύ σπουδαία. Μας χρησιμεύσαν πολύ. Tampoco tuvimos la actitud de esperar a que ellos cambien de opinión. Nosotros hicimos las cosas por nuestra propia cuenta también. Και πολλές φορές κάναμε το κεφαλιού μας, χωρίς να περιμένουμε να αλλάξουν γνώμη αυτοί. Si solo esperamos, nos morimos de hambre. Αν περιμέναμε, θα πεθαίναμε από την πείνα. Entonces acompañamos nuestra exigencia con nuestra propia acción. Acompañamos nuestra exigencia con nuestras propias acciones. Exigimos, pero peleamos. Οπότε οι απαιτήσεις μας συνοδεύονταν από τις πράξεις μας, από τις δράσεις μας. Y hubieron muchos compañeros de otros lugares de trabajo que venían naturalmente, a veces sin su dirección. Και πολλές φορές υπήρχαν κάποιοι εργαζόμενοι από τα συνδικάτα βάσης que venían directamente a traer su solidaridad. Που ερχόντουσαν απευθείας από μόνοι τους ανεξάρτητα και μας εξέφραζαν την αλληλεγγύη τους. Y a veces colaboraban, por ejemplo, cuando el dirigente o la burocracia no hacía nada, los trabajadores sí colaboraban con fondos de huelga, con petitorios, con ayuda y eso nos ayudó. Και πάρα πολλές φορές όταν η γραφειοκρατία των συνδικάτων μας γυρνούσε την πλάτη και δεν έκανε τίποτα, οι εργαζόμενοι από μόνοι τους έπαιρναν την πρωτοβουλία και μας εξέφραζαν την αλληλεγγύη τους και συμμετείχαν σε όλες τις δράσεις και σε όλες τις απεργίες. Y por ejemplo, a partir de la lucha del Salón, después se recuperaron muchas comisiones internas del cuerpo delegado de base inspirado en nuestra lucha contra la burocracia. Και πάρα πολλές φορές υπήρχε κόσμος από αυτά τα συνδικάτα που έφευγε και ερχόταν και στήριζε το δικό μας αγώνα. Hoy hay muchos sindicatos en la región que se identifican con nuestra lucha y se pusieron el nombre de nuestra agrupación, de la agrupación Marrón. Και σήμερα υπάρχουν πάρα πολλά συνδικάτα που έχουν πάρει παράδειγμα από εμάς και πήραν και το όνομά μας. Το συνδικάτο ονομάζεται πιθανόν. Por ejemplo, algo nuevito, la semana pasada se recuperó la comisión interna de la Coca-Cola en la Argentina, inspirados también en nuestra lucha. Για παράδειγμα, την προηγούμενη εβδομάδα υπήρχε η Επιτροπή, η Συνδικαλιστική Επιτροπή, ανακτήσαμε μάλλον τη συνδικαλιστική οργάνωση της Coca-Cola. No es que van a poner la Coca-Cola bajo control obrero, ellos toman el espíritu de nuestra lucha. Εντάξει, δεν είναι ότι θα καταφέρουμε να εφαρμόσουμε τον κρατικό, να κάνουμε πραγματικότητα τον κρατικό έλεγχο στην Coca-Cola, αλλά κάποια πράγματα είναι συμβολικά. Pero simbólicamente es muy importante que una empresa imperialista como Coca-Cola, con tanto poder político, hoy tengan un sindicalismo militante de base adentro de su propia fábrica. Είναι πάρα πολύ σημαντικό συμβολικά μια υπεριαλιστική δύναμη όπως η Coca-Cola να έχει στο εργοστάσιό της ένα συνδικάτο με το όνομά μας. Nada es imposible. Τίποτα δεν είναι αδυνατό. Εργατικό έλεγχο. Πάνω κάτω στην ίδια ερώτηση. Πάνω κάτω στην ίδια ερώτηση θα βοηθήσει το Μάικρο να σε καταλάβει. Εγώ ήθελα να ρωτήσω απλά για το θεσμικό πλαίσιο. Στην αρχή που προφανώς δεν υπήρχε και μετά σταδιακά, από ό,τι κατάλαβα, υπήρξε και ένα πλαίσιο νομιμοποίηση αυτών των εγχειρημάτων. Ήθελα να ρωτήσω αν αυτό είναι το γενικό πλαίσιο των συνεταιρισμών ή αν έχει βγει μια ειδική μορφή για τις φάβρικες εκπεράτες, σε πάση περιπτώσει, και αυτό πώς επηρέασε το κύμα των πατριμμένων εργοστασίων. Δηλαδή, εφόσον διαμορφώθηκε αυτό το θεσμικό πλαίσιο, μετά αναπτύχθηκαν παραπάνω. Αυτό είναι το πρώτο ερώτημα. Ναι. Fue una combinación, las dos cosas. Ήταν συνδυασμός. A veces ayuda más el ambiente, el entorno político. A veces ayuda el ambiente que hay,
Πολλές φορές βοηθάει το πολιτικό κλίμα που επικρατεί. Pero la fortaleza hay que trabajarla, hay que construirla. Αλλά τη δύναμη πρέπει να τη χτίσεις, πρέπει να παλέψεις για αυτήν. Και το θεσμικό πλαίσιο πρέπει να το αντιμετωπίσεις. Muchas cosas no vinieron naturalmente, no es que todo el mundo venía a Sanón y estaba todo bien. Πολλά πράγματα δεν γινόντουσαν φυσικά, δεν είναι ότι ερχόταν όλος ο κόσμος στη Θανόν και ήταν όλα μια γιορτή. A muchos los tuvimos que ir a buscar. Πολλούς αναγκαστήκαμε να τους ψάξουμε. Y de tanto insistir, tuvieron que venir. Και λόγω της επιμονής μας αναγκάστηκαν να έρθουν να μας συναντήσουν και να συζητήσουν μαζί μας. Entonces esa fuerza se va construyendo también activamente. Οπότε αυτή η δύναμη συνεχίζεις να τη χτίζεις ενεργά, μέρα με τη μέρα. Eso hizo que muchos obreros de Sanón fueran sujetos activos, militantes de su propio futuro. Οπότε πάρα πολλοί εργαζόμενοι της Θανόν ήταν οι ίδιοι ακτιβιστές για το δικό τους το μέλλον. Y eso también fue un aprendizaje para muchos trabajadores que no estaban acostumbrados a hacerlo. Και αυτό ήταν ένα μάθημα για πάρα πολλούς εργαζόμενους που δεν είχαν οικειότητα με τέτοιου είδους διαδικασίες. Nosotros cuando había un ambiente mejor, cuando había luchas, podíamos salir más ofensivamente a reclamar. Cuando había luchas afuera, salíamos más ofensivamente a reclamar. Και φυσικά όταν υπήρχαν προβλήματα έξω από το εργοστάσιο, γενικότερα προβλήματα της κοινωνίας, εμείς μπορούσαμε να βγαίνουμε προς τα έξω πιο δυναμικά. Pero cuando estaba todo pasivo, cuando en momentos que nadie luchaba, hacíamos petitorios, juntábamos dinero, hacíamos recitales, hacíamos otra cosa. Όμως όταν το έδαφος ήταν πιο παθητικό και κυριαρχούσε αυτή η απάθεια, μπορούσαμε και κάναμε άλλα πράγματα. Προσπαθούσαμε να προπαγανδίσουμε τον αγώνα μας, να βγούμε προς τα έξω με το μαλακό. Lo que nunca hicimos fue esperar sentados a que viniera la solución. Το μόνο πράγμα που δεν κάναμε ήταν να καθόμαστε και να περιμένουμε να έρθουν οι λύσεις από μόνες τους. Trabajamos para obtener mejores condiciones. Δουλέψαμε για να έχουμε καλύτερες συνθήκες. Παρ' όλα αυτά δεν ξέρω αν σου απαντήσαμε. Θέλεις να διατυπώσεις την ερώτησή σου? Πώς αναγνωρίζονται νομικά σήμερα? Οικονομικά. Πώς αναγνωρίζονται νομικά? Νομικά. Είναι το δίκαιο των συνεταιρισμών στο οποίο εμπίπτουν ή έχει γίνει ειδικός τύπος για αυτές τις επιχειρήσεις που έχουν. Ωραία. Es muy heterogéneo, es muy diferente en cada lugar. Είναι ετερογενές το πεδίο αυτό. Είναι πολύ διαφορετικό για την κάθε περίπτωση. No hay una ley nacional de expropiaciones. Δεν υπάρχει εθνικό νομικό πλαίσιο πάνω στο συγκεκριμένο θέμα. Más bien los distintos gobiernos que vinieron fueron cambiando. Αλλά η κάθε κυβέρνηση που περνούσε άλλαζε συνεχώς το πλαίσιο. Claro, solo parcialmente algunas cosas. Μερικώς άλλαζε τελικά. Pero no solucionaron de fondo. Αλλά δεν λύνανε τίποτα με αυτές τις αλλαγές. Algunos trabajadores, por ejemplo, para darle la expropiación los obligaban a pagar la deuda del viejo patrón. Για παράδειγμα, πάρα πολλοί εργαζόμενοι αναγκάστηκαν να πληρώσουν το χρέος των προηγούμενων αφεντικών. A otros trabajadores, por ejemplo, les impusieron que tenían que pagar la expropiación, los mismos trabajadores pagar para quedarse con la fábrica. Και πάρα πολλοί εργάτες αναγκάστηκαν από τον νόμο να πληρώσουν το εργοστάσιο, να το αγοράσουν ουσιαστικά για να μπορέσουν να μείνουν με το εργοστάσιο στα χέρια τους. Lo cual es una brutalidad, porque los trabajadores no le debemos nada a nadie. Το οποίο είναι μια βαρβαρότητα γιατί οι εργαζόμενοι δεν χρωστάνε τίποτα σε κανέναν και τα χρέη είναι των αφεντικών. Las deudas del patrón son del patrón. Τα χρέη των αφεντικών είναι χρέη δικά τους, αποκλειστικά δικά τους. Pero para imponer esta cosa tan simple tuvimos que luchar mucho. Αλλά για να επιβάλλουμε κάτι τόσο απλό, αναγκαστήκαμε να παλέψουμε πάρα πολύ. Porque las leyes solo defienden a los capitalistas. Γιατί πάντα οι νόμοι υπερασπίζονται μόνο τους καπιταλιστές. Εγώ θα πάω λίγο δύο ερωτήσεις λίγο πιο πίσω, αλλά να ρωτήσω το Μάκη κάτι σε σχέση με
οι εργαζόμενοι της ΒΙΟΜΕ, τα συνδικάτα της Θεσσαλονίκης. Δεν μιλάω δηλαδή για την γραφειοκρατία κτλ. Η σχέση της ΒΙΟΜΕ με τα συνδικάτα, με τα εργατικά συνδικάτα της Θεσσαλονίκης. Και δεν μιλάω για την γραφειοκρατία της ΓΕΣΕ. Ποια είναι, γιατί είναι αυτή. Γιατί βλέπουμε ακόμα και με τους εργαζόμενους της Φίλτερα που ουσιαστικά υπάρχουν κάποιες περιπτώσεις. Αν μιλάς συγκεκριμένα για τους εργαζόμενους Φίλτερα, να αρχίσουμε από εκεί. Οι εργαζόμενοι της Φίλτερα ξεκινάει από παλιά ιστορία. Όταν η βιομηχανική μεταλλευτική δεν έχει σωματείο. Και γίνεται μια προσπάθεια να πούμε σε εκείνο το σωματείο. Το μόνο που κάνει είναι να καθυστερεί και να μην απαντάει. Και όταν εμείς καταφέραμε να κάνουμε το δικό μας σωματείο και δεν μπορούσαμε να περιμένουμε άλλο, αυτό που έκανε η διοίκηση, δεν μιλάω για τους εργαζόμενους, μιλάω για τη διοίκηση του σωματείου, του τότε σωματείου, ήταν να μας βάζει εμπόδια ακόμα και να μπούμε στο εργατικό κέντρο. Με τη διοίκηση τότε δεν είχαμε τις καλύτερες σχέσεις. Αυτή είναι η αλήθεια. Με τους εργαζόμενους όμως της Φίλτερα έχουμε πάρα πολύ καλές σχέσεις. Φυσικά διάλεξα έναν άλλο δρόμο. Διάλεξα έναν άλλο δρόμο τη συγκεκριμένη συνέλευση που είχε εκείνη την εποχή. Σήμερα άνθρωποι της ηλικίας της δικιάς μου και κάτω λένε ότι γιατί δεν πήραμε τον δρόμο το δικό σας. Γιατί οι άνθρωποι ξαφνικά μείναν χωρίς δουλειά, δεν έχουν φράγκο και δεν έχουν και μέλλον. Δεν λέω ότι εμείς τουλάχιστον έχουμε νοερό μέλλον. Εντάξει, λέγω ότι θα τα καταφέρουμε. Τέλος πάντων, με άλλα εργοστάσια γίνονται προσπάθειες για να έρθουμε. Πήγαμε, περάσαμε χαρτιά σε διάφορα εργοστάσια που ακόμα μπορούν και λειτουργούν. Έχουν πολύ καλές σχέσεις με ανθρώπους συγκεκριμένους όμως από την Ελλάδα, γιατί όπως ξέρεις όταν βάζεις τέτοια θέματα δεν θα σε υποστηρίξει. Αυτοί που είναι συνήθως κατέχουν τα αξιώματα είναι στη γραφειοκρατία. Καλός ή κακός. Έχουμε πολύ καλές σχέσεις πάνω στους εργαζόμενους του ΕΡΜ. Έχουμε καλές σχέσεις με τους εργαζόμενους του Ψητάκη. Αν και πρέπει να σου πω ότι ξεκινήσαμε σχεδόν μαζί τον αγώνα. Βρεθήκαμε όταν ξεκινήσαμε και συγκεκριμένα ήταν μια εκδήλωση του ΣΥΡΙΖΑ που ήταν ο Τσίπρας εκεί και βγήκαμε και είπαμε την πρότασή μας από τότε. Όταν το άκουσε ο σημερινός πρόεδρος, ας πούμε, την πρόταση δικιά μας έλεγε και εμείς θέλουμε να προχωρήσουμε έτσι. Φυσικά διάλεξαν έναν άλλο δρόμο. Αλλά με εργαζόμενους μεμονωμένα έχουμε πολύ καλή σχέση. Εμείς λέμε και φωνάζουμε ότι είμαστε σωματείο βάσης. Τώρα, αν τους έχεις να βρεις σχέσεις με τους γραφειοκρατικούς που βρίσκονται σε κάθε σωματείο εργοστασιακό, όχι, δεν έχουν καλή σχέση. Αλλά με εργαζόμενους μεμονωμένα και κινήματα που προσπαθούν να δημιουργήσουν κάτι, μια ανατροπή σε την κατάσταση, ναι, είμαστε. Είμαστε και με το συνδικάτο της ΣΕΚΑΠ που προσπάθησε και θα προσπαθήσει και στο μέλλον να κάνει κάτι. Είμαστε και με το σωματείο, έχουμε σχέση και με το σωματείο της Δοδόλης πάνω που λένε ότι τελείωσε, αλλά για μας δεν τελείωσε τίποτα. Τώρα ξεκινάνε όλα. Έχουμε σχέση με ένα σωματείο στην Χαλκίδα που έχει επιστοποιητικό. Προσπαθούμε να έχουμε σχέσεις με το σωματείο πάλι στην Χαλκίδα, τα τσιμέντα Χαλκίδος που έκαναν ήδη πρόταση να νοικιάσουν την καταστάση και να το δουλέψουν ήδη και εργαζόμενοι. Με έναν τρόπο σκέψη τέτοιο, φυσικά και να έχουμε καλές σχέσεις. Αλλά με έναν τρόπο ότι όπου πας να σου λένε ότι έλα μα τι πάει να κάνεις τώρα, κάτσε στην ανεργία, δεν έχουμε καλές σχέσεις. Αυτή είναι αλήθεια. Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω τον εργαζόμενο από τη Ζανό το εργοστάσιο. Βέβαια, άλλο πριν 11 χρόνια, άλλο τώρα, να μου πει λίγο, να μου λύσει την απορία, πώς καθορίζεται ο μισθός. Δηλαδή, ο μισθός καθορίζεται με βάση την απόφαση της Γενικής Συνέλευσης, με βάση τα κέρδη, είναι πιο ψηλός να μπορώ να το πω έτσι, από το βασικό μισθό της χώρας. Είναι πιο ψηλός από το βασικό μισθό της χώρας. Ασφάλιση έχουν κανονικά όλοι, γιατί δεν γνωρίζουμε. Έχουν ακουστεί για διάφορες επιχειρήσεις διάφορα. Η μία ερώτηση είναι αυτή.
Nosotros, tanto el tema del salario, como del seguro social, como de todos los problemas, lo discutimos en la asamblea y damos la mejor solución posible, como regla. Όλα τα προβλήματα όσον αφορά το μισθολογικό τομέα το λύνουμε με την αποφάσεις από τις συνελεύσεις μέσα, δηλαδή καθορίζουμε ποια είναι τα έξοδα και τα έσοδα όσον αφορά τη λειτουργία του εργοστασίου και έτσι ανάλογα υπάρχουν και οι μισθοί που βγαίνουν όλοι οι ισομερείς. Hemos podido a lo largo de estos años mantener los salarios igual o por encima del convenio colectivo de los ceramistas de todo el país, de los obreros de nuestro rubro. Πάντα προσπαθούσαμε να έχουμε τον ίδιο βασικό μισθό πάνω κάτω που έχουν ο κατώτατος βασικός μισθός που έχουν οι εργαζόμενοι στην Αργεντινή, στην προσπάθειά μας. Δηλαδή υπάρχει μια διαδικασία, σαν να το λέμε, επίδομα της κυβέρνησης που δίνουν στον άνεργο. Αυτό προσπαθούμε πάντα να το διατηρούμε όσο μπορούσαμε και μετά στα επόμενα χρόνια ανεβάζαμε, ανάλογα με τον πληθυσμό, ανεβάζαμε τους μισθούς. Pero no estamos como quisiéramos estar. Nos gustaría estar mucho mejor. Φυσικά δεν είμαστε όπως ήμασταν στην αρχή. Αυτή τη στιγμή είμαστε πάρα πολύ καλύτερα από όταν ξεκινήσαμε. Nosotros quisiéramos cobrar el doble y trabajar 6 horas para hacer un turno más de trabajo, por ejemplo. Ήταν πολλές φορές που δουλεύαμε και 6 ώρες παραπάνω για να μπορέσουμε να έχουμε τις προμήθειες, τις δουλειές, δηλαδή την παραγωγή μας παραπάνω. Y por ejemplo que entraran a trabajar 250 compañeros desocupados más. Και πολλές φορές μπαίναν και πάνω από 250 σύντροφοι πάνω στη δουλειά να δουλεύουν την παραγωγή που υπήρχε αυτή τη στιγμή. Pero nuestro único límite es el capitalismo. Αλλά το βασικό πάντα είναι ο καπιταλισμός που πάντα σε πολεμάει σε οποιαδήποτε κίνημα. ¿Qué quiero decir con esto? Por ejemplo, nuestra fábrica, bajo control obrero y todo, no hemos recibido ninguna ayuda, ningún crédito para renovar maquinaria, por ejemplo. Que no hemos recibido ninguna ayuda ni créditos para renovar maquinaria. Tenemos las máquinas vistas de hace 15 años. Δεν είχαμε το πρόβλημα που είχαμε στο εργοστάσιο, ότι δεν είχαμε τις απαραίτητες δομές, καινούργια μηχανήματα, καινούργιες υποδομές για να μπορέσουμε να δουλέψουμε καλύτερα. Δεν πήραμε δάνειο και επιδότηση για να αλλάξουμε το μηχανισμό. Δεν πήραν κανένα δάνειο, ούτε πίστοση. Δεν πήραν κανένα δάνειο για να επιδότηση ώστε να μπορέσουν να πάρουν καινούργιες μηχανήματα και δομές. Y a otras fábricas capitalistas que están muy cerca de Sanón y producen lo mismo, les dan crédito para que renueven todo el tiempo. Πολλές και αντίστοιχες επιχειρήσεις, εργοστάσια της κεραμικής που ήταν στο ίδιο μοτίβο της Ανών στις ίδιες περιοχές, παίρνανε δάνεια, κρατικά δάνεια για να μπορέσουν να επιβιώσουν και να κάνουν καλύτερη λειτουργία του εργοστασίου. Por eso nosotros decimos que nuestra economía es una economía de resistencia. Γι' αυτό το λόγο αναφερόμαστε ότι η οικονομία είναι μια οικονομία de resistencia. Η οικονομία μας είναι μια οικονομία της αντίστασης. Μια οικονομία της αντίστασης. Pero no la solución definitiva. Αλλά δεν είναι και η λύση αυτή όμως. Con la seguridad social siempre, cuando quedamos sin trabajo, trabajadores de los hospitales públicos fueron solidarios y nos abrieron la puerta del hospital público para nosotros. Και όσον αφορά την ασφάλεια, δηλαδή τον τρόπο λειτουργίας που είχαμε για την όσον αφορά το πρόβλημα με την γενική ασφάλιση, λύσαμε το συγκεκριμένο πρόβλημα στις αρχές που δεν είχαμε, που δεν μπορούσαμε να δημιουργήσουμε. Λύσαμε με την αλληλοβοήθεια και την αλληλεγγύη που είχαμε στα αντίστοιχα δημόσια νοσοκομεία, στις αντίστοιχες δημόσιες δομές του τομέα της υγείας. Δηλαδή πηγαίναμε από μόνοι μας καλούσαν αυτοί και μας βοηθούσαν όσον αφορά σε προβλήματα υγείας και σε προβλήματα ζωής. Y bueno, pero cuando estuvimos un poco mejor económicamente, tenemos una obra social básica, el apoyo del hospital público y compañeros médicos que también atienden en Sanón. Αυτή τη στιγμή έχουμε, δηλαδή όσο μπορούσαμε κάθε χρόνο που προσπαθούσαμε, ανεβάζαμε ξεκινήσαμε να κάνουμε μια βάση
κοινωνικής ασφάλισης ώστε να μας βοηθήσει φυσικά με δημόσιο νοσοκομείο για κάθε εργαζόμενο και αυτή τη στιγμή κάθε χρόνο καλυτερεύει η κατάσταση όσον αφορά την κοινωνική ασφάλιση. Να κάνω μια δεύτερη ερώτηση. Ναι, σύντομη. Πέρα από τα καθεστωτικά κόμματα, τα κόμματα του συστήματος, που προφανώς είναι ως ένα μεγάλο βαθμό εχθρικά προς την αυτοδιαχείριση, πολιτικοί φορείς, άλλοι πολιτικές οργανώσεις που να είναι υπέρ στην αυτοδιαχείριση εκεί πέρα και να προσπαθούν να συντονίσουν αυτόν τον αγώνα των εργοστασίων και όλων των επιχειρήσεων προς μια καλή προοδευτική κατεύθυνση, υπάρχουν που μπορούν να παίξουν κάποιον σημαντικό ρόλο. Sí, nosotros tuvimos que enfrentar de una u otra manera siempre a los gobiernos que tuvimos, a todos. Σίγουρα όταν πας να δημιουργήσεις ένα διαφορετικό μοτίβο ζωής, μοτίβο δουλειάς, πάντα υπάρχει αυτή η αντιμετώπιση, η αντιπίθεση από την κυβέρνηση. Y tengo que decir también que tuvimos el apoyo de organizaciones sociales y también de partidos políticos de izquierda. Υπήρχαν και πολλές φορές διαφορετικές αντιμετωπίσεις από σκληρή αντιμετώπιση, δηλαδή και κόντρα από αριστερές ομάδες είτε πολιτικές είτε κοινωνικές. Y a los partidos políticos de izquierda que por ahí no venían, los fuimos a buscar. Και υπήρχαν στιγμές που άνθρωποι από αριστερές οργανώσεις ή από αριστερές πολιτικές ομάδες που δεν ερχόταν να μας βοηθήσουν, πήγαιναν από μόνοι μας να ζητήσουν τη βοήθειά τους. Yo mismo soy militante de un partido de izquierda desde que tengo 19 años. Είμαι μέλος μιας συνεταιριστικής αριστερής ομάδας της Αργεντινής εδώ και 19 χρόνια. Hace poquito tiempo. Bueno, pero la mayoría de los obreros de Sanón no tenían militancia. Αλλά το μεγαλύτερο ποσοστό των εργαζομένων της Ζανών δεν είχαν αυτή την βοήθειά τους όσον αφορά... Hicimos algo muy revolucionario cuando pudimos abrir e incorporar nuevos puestos de trabajo, cuando pudimos generar nuevos puestos de trabajo, cuando en la fábrica tomamos compañeros, cuando ingresaron nuevos compañeros a la fábrica, cuando pudimos alterar la producción y pudieron entrar nuevos compañeros a trabajar con nosotros. Que convocamos a compañeros de las distintas organizaciones políticas que habían acompañado a que ingresen dentro de la fábrica con compañeros militantes de otros partidos. Και με τους συγκεκριμένους εργαζόμενους που ήρθαν στο εργοστάσιο της Ζανών, που ήταν από διαφορετικές ομάδες όσον αφορά τις συνεταιριστικές ομάδες. Con compañeros de otros pensamientos políticos y de otras organizaciones para que comenzaran a Sanón a trabajar. Και ζητήσαμε τη βοήθεια από διάφορες πολιτικές οργανώσεις από συνδικαλιστικές ομάδες να έρθουν στο εργοστάσιο της Ζανών για να δουλέψουν και να μπορέσουν να μας βοηθήσουν και αυτοί. Ασχέτως με τις πολιτικές διαφορές και με τις πολιτικές πεποιθήσεις. Mucha gente dijo, están locos, se termina ahí. Πολλές φορές λέγανε ότι μέχρι εδώ είμαστε, δεν το συγχωρούμε. Pero la única condición era que tenían que respetar la asamblea de los compañeros de Sanón. Tenían voz y voto, pero tenían que respetar la asamblea como todos. Μπορούσαν να πούν τις αντιθέσεις τους ή τις διαφορετικότητες τους, αλλά θα έπρεπε όμως να σεβαστούν το λόγο της συνέλευσης και την απόφαση της συνέλευσης που ήταν μέσα από το εργοστάσιο της Ζανών. La asamblea se enriqueció con distintas opiniones, con distintas maneras de pensar, la asamblea se fortaleció. Η συνέλευση με αυτές τις διαφορετικές απόψεις αυτών των ανθρώπων από τις διάφορες πολιτικές ομάδες εμπλουτίστηκε και πήρε άκουσε διαφορετικές απόψεις. Y así estamos desde hace más de 10 años. Και έτσι συνεχίζουμε εδώ και πάνω από 10 χρόνια.
Μετά από τόσα χρόνια αγώνες, επαφές, συγκρούσεις, ποιο νομίζει ότι είναι? Λίγο πιο δυνατά, παρακαλώ. Ποιο είναι το μέλλον που βλέπει για την Αργεντινή μετά από όλα αυτά? Για όλη τη χώρα, όχι μόνο για το Ρωσικό. Bueno, yo tengo un mensaje, algo para decirles, por eso viajé miles de kilómetros. Εγώ έχω ένα μήνυμα να σας μεταφέρω. Γι' αυτό και ταξίδεψα χιλιάδες χιλιόμετρα. Es que el único futuro posible es con los trabajadores. Το μόνο δυνατό μέλλον είναι το μέλλον των εργαζομένων. Que hay que tener confianza en ese pensamiento. Και πρέπει να εμπιστευτούμε αυτή τη σκέψη.